Και ναι, ο Γιάννης προσπαθεί να κάνει ένα λούα κόλπο. Οι κορευτικές ικανότητες του Γιάννη είναι τεράστιες. Το ξέρουμε ότι μπορεί να τα καταφέρει. Έλα Γιάννη, μπορείς Γιάννη. Μας έπριξες Γιάννη, τελείωνε. Να και ο Γιώργος ο άλλος χορευτής της παρέας. Νερό. Έλα Γιάννη, κάνε λούα. Να ο Γιώργος. Λούα τώρα. Θα κάνει κανένα λούα. Δεν προλαβαίνω, εδώ πέρα είναι και οι δύο χορευτές. Μη μας γελώνεις τον Γιώργο, δεν θέλουμε. Τόμα, τώρα συνεχίζει. Έλα Γιάννη. Κάνε λούα. Μας έπαιξε ο Γιάννης. Δεν βγάζει φωτογραφία. Βίντεο τραβάω. Γεωργία, εσύ τι έχεις να πεις? Τίποτα. Η Γεωργία μένει άφωνη. Ο Γιώργος εδώ πέρα περιγυρνάει. Η άσπα από... Ρεζίλη για να με πάρει. Πήγαινε την άσπα δεν έχει. Η άσπα άλμπα και η άσπα πίτα. Και τώρα ο Γιώργος θα εξαφανιστεί. Αμπρακατάμπρα. Ευτυχώς εξαφανίστηκε. Τώρα που θα τον βρούμε. Πω έφυγε, πήγε αλλού. Τώρα προσπαθεί να σηκώσει τα δύο πόδια σε ένα παπούτσι. Έχει γίνει κατακόκκινος κυρίες και κύριοι, η αδρεναλίνη έχει ανέβει στα ύψη. Το αίμα είναι. Το κατάλαβα. Γεια σου Μαρία. Η επόμενη βιντεοκάμερα είναι η Μαρία Λαδά, η οποία έχει πάρει το πρώτο βραβείο δημοσιογραφίας στο Φεστιβάλ Κανών. Κάνεις κατακόρυφο και ένα. Τελειώνει το βίντεο γιατί δεν έχω άλλη κάρτα, πώς το λένε αυτό, μπαταρία. Γεωργία, πες μια δήλωση. Κατακόρυφο και ένα. Η Γεωργία δεν θέλει τώρα, έχει κάνει... Γεωργία, κάνε μία δήλωση. Πες κάτι Γεωργία. Πες κάτι, χάρισε μου μια κουβέντα σου. Είμαι πολύτιμη για τη δημοσιογραφική έρευνα. Θα σου πω να φας μακριά για ένα κοινό Γεωργία, άμα δεν μιλήσεις. Σκουλίκι.